εικόνα την οικογένειά μου. Έχω τρία παιδιά στο χωριό. Ό,τι νερό έχει το χωριό, ήπια και εγώ και τραβάω τα ίδια. Και λίγο περισσότερο, γιατί αυτές τις ημέρες που έχει λίγο νερό το χωριό, στο σπίτι εμείς πάνω και κάποιες άλλες οικογένειες που είμαστε πάνω μεριά, δεν έχουν ούτε τα βασικά. Θέλω να ξεκινήσω λίγο και να κάνω μια ενημέρωση για το τι έχει γίνει από την πλευρά αυτού του τοπικού και από μένα, που ασχολούμαστε περισσότερο με το χωριό. Τα του Δήμου θα τα πατήσει κάποιος άλλος, τα της ΔΕΙΑΡΚΙΣ θα τα πατήσει κάποιος άλλος, δεν θέλω να πω σε αυτό. Εγώ θέλω να μιλήσω για γεγονότα που έχουν γίνει αυτό το διάστημα, όχι από τώρα, από το 16 τον Αύγουστο, που μας ενημέρωσαν για την παλιά γιορτήση που είχαμε. Ξαφνικά, ενώ το χωριό μας δεν είχε πρόβλημα με το νερό, ότι κάποια στιγμή εμφανίστηκε μία ουσία που ήταν αυτή η ουσία του υδρογόνου, και μας είπαν ότι εμφάνισε αυτό το στοιχείο σε χαμηλό βαθμό. Η ΔΕΙΑΚ τότε ήταν πρόεδρος του Παύλου Ζαχαρίας, αμέσως έκανε γιώτηση, έκανε τη γιώτηση επειδή έχουν δημιουργηθεί πολλά να κάνει στην ενημέρωση, να ακούσουν κάποια και πέρα κάποιες λεπτομέρειες. Ήρθε το ΙΓΜΕ εδώ, το ΙΓΜΕ δεν ξέρω αν γνωρίζετε, είναι το Ινστιτούτο Γεωργικών Μελετών και Ερευνών, το οποίο είναι υπεύθυνο για όλη την Ελλάδα σε αυτό το τομέα. Εντόπισε δύο σημεία. Ένα πρώτη είναι η μία γιώτηση, αυτή που κάνανε η ΔΕΙΑΚ, και ένα πόδι. Έγινε επιλογή του σημείου αυτού, έγινε η γιώτηση καινούργια, η οποία δεν είχε μόλις καθόλου τότε. Συγγνώμη λίγο, όταν έγιναν αυτά βέβαια, εμείς από το σημείο δεν ενημερωθήκαμε. Ναι, γιατί ήταν οι μετρήσεις χαμηλές και αυτό που δεσμεύουμε και εγώ. Από το αποφάσισαν κάποιοι να ενημερωθήσουν. Άσε με λίγο. Αν δεν σας καλύψω σε αυτά που θα πω, θα μπορώ να σας απαντήσω στις ερωτήσεις στο τέλος. Η δεύτερη γιώτηση είχε άδεια όταν έγινε. Έγινε, δεν είχε καθόλου μόνηση. Η ΔΕΙΑΚ πέθυσε ότι ήταν από κάπου αλλού η μόνηση. Δεν μπορούσε να εντοπίσει. Έδωσε το αίτημα στο τμήμα περιβάλλοντος, γιατί δεν υπέθυνε να κάνει την έρευνα. Και έκανε καινούργια γιώτηση. Το πρόβλημα του χωριού δεν λύθηκε στο νερό, γιατί ως το 2016 εμείς, η βόρεια πλευρά, είχαμε νερό, γιατί η γιώτηση παρέχει πολύ νερό. Η καινούργια γιώτηση δεν είχε πολύ νερό. Κάθε καλοκαίρι κάποιοι εδώ στο χωριό χωριανοί φέρουν από αυτό. Εμείς ζητάμε συνεχώς ενίσχυση νερού, γι' αυτό και κάποιοι στιγμή βάζουν τα σκουριά νερό όταν δεν φτάνει το καλοκαίρι. Και φέτος την άνοιξη, και αυτό που είχα να πω, ότι θα φροντίσω τα αποτελέσματα του 14, γιατί τα πλέον του 14 δεν τα έχουμε, θα φροντίσω που δεν είναι το 14 να τα πάρω και αυτά, για να δούμε τελικά τότε, γιατί αυτό που μας έχουν πει είναι ότι ήταν κάτω από το 10. Αλλά θα το δούμε αυτό με χαρτιά πλέον. Θα πάρω τα χαρτιά και αυτά, θα τα φέρω εδώ, θα τα δώσω και αυτά στο δικηγόρο να δούμε τι ήταν κάτω από το 10 ή όχι. Από την άνοιξη φέτος μας ενημέρωσαν ότι εμφανίστηκε και στην κέντρο γεώτηση αυτή η ουσία. Σε χαμηλά επίπεδα, μας είπαν. Ρωτήσαμε πόσο είναι το επίπεδο το χαμηλό. Είναι το 7. Εν τω μεταξύ, κάθε μήνα στο χωριό, στον πρόεδρο του τοπικού, στέλνει έγγραφο κάθε μήνα που ενημερώνει αν το νερό σύμφωνα με τις αναλύσεις που γίνονται στις πολιτικές είναι καλό ή όχι. Όλο αυτό το διάστημα, ως και τον Ιούνιο, η ΔΕΙΑΚ στέλνει έγγραφο στην κοινότητα ότι το νερό είναι πόσιμο. Αυτά τα έγγραφα εμείς αύριο μαζί με το τοπικό θα πάψουμε εισαγγελέα. Θα τα πάμε και θα δει ο εισαγγελέας ότι οι μετρήσεις ήταν άλλες και η βεβαίωση ήταν άλλη. Γιατί εμείς αυτά πέραμε, αυτά ξέραμε. Γιατί δεν είναι χημικός, ούτε ο νόμος είναι χημικός, ούτε ο νίκος είναι χημικός, δεν τα ξέρουμε αυτά. Άρχισαν να μας λένε ότι άρχισαν να εμφανίζεται. Είπαν ότι θα κινητοποιηθούν για να λύσουν το πρόβλημα και το νερό παρέμεινε στο 7. Κάποια στιγμή βγήκε ένα δημοσίευμα, το έκανε ο κ. Ιατρίδης που είναι εδώ παρόν, που πληροφορία του ήταν και αυτού ότι ήταν στο 7 η μέτρηση. Υπάρχει εποχή και ήταν στο 7, γιατί το έγραψε και όλα ήταν 7 με 10 τώρα. Ναι. Και πράγματι τον Ιούνιο ήταν στο 7. Το έγγραφο που έχει μέτρηση ήταν στο 7. Τα άλλα όμως του Μαΐου εμείς δεν τα είδαμε. Μας μαθήκαμε αυτά που έπρεπε. Μας ειδοποίησαν. Το Μάρτιο, ναι, αυτό λέω. Το Μάρτιο υπάρχει μέτρηση στο 7, υπάρχει και το 11.30. Ναι. Ούτε εμάς. Ούτε εμάς. Και εμείς. Και εμείς το 7 ξέρουμε. Και το ψήφο ξέρουμε να ενημερώνουμε. Να τελειώσω λίγο. Λοιπόν, την προηγούμενη Παρασκευή μας πήρε τηλέφωνο ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ, πήρε εμένα που σκοκαπήρε και τον πρόεδρο, μας είπαν ότι βγαίνει την τηλεοτύπου, το νερό ξεπέρασε τα όρια και είναι μόλις μόνο. Κατευθείαν πήραμε τηλέφωνα, κάποιους παρόντες πήρα κι εγώ, όποιος μπορέσε ο καθένας να ενημερωθεί το χωριό να σταματήσει να πίνει και είπαμε το βράδυ να έρθει η ΔΕΙΑΚ εδώ, κάποιος να μας ενημερώσει. Ήρθε εδώ ο διευθυντής της ΔΕΙΑΚ
και ο Πρόεδρος στο καφενείο. Μαζευτήκαμε κι εμείς οι υπόλοιποι να ακούσουμε τι έχουν να μας πούνε. Μας είπαν ότι ξέφυγε η μέτρηση, ότι έχουμε πρόβλημα σοβαρό, θα ξεκινήσει έργο και όλα αυτά που βάλαν σε στόχο να ξεκινήσει έργο και όλα αυτά που βάλαν σε στόχο να γίνουν. Μας βεβαίωσε και στο καφενείο ότι ποτέ η μέτρηση δεν ξεπέρασε 7. Ποτέ δεν ήπιαμε νερό. Γιατί δεν διακόπηκε, κύριε Φιλιάρη, κατευθείαν το νερό. Εγώ δεν έχω ιδέα. Δεν διακόπηκε. Κατευθείαν. Απαράδεκτο για μένα προσωπικά. Μισό λεπτό. Δεν διακόπηκε. Θα σε απαντήσω. Για δεν μπορεί να καταλάβει. Άκουσε με την Άκουσε με την Άκουσε λίγο. Δεν διακόπηκε γιατί έδωσε εντολή του υγειονομικού να μην κοφεί. Το νερό δεν το ξέρουμε το υγειονομικό. Δεν ξέρουμε. Μισό λεπτό. Γνωστή αυτή η ενημέρωση μετά από τόσα χρόνια. Μισό λεπτό. Τι οφειλεί. Ότι όλα είναι καλά, ότι μέχρι την Πέμπτη πήγαμε καθαρό νερό και όλα αυτά.
Χαίρομαι που συντάχθηκες με το χωριό, είναι θετικό. Όχι, και σε τιμάει. Τώρα, για τον, επίσης για τον Ιούνιο που ανέφερες για την καθαρότητα του νερού λόγω των μετρήσεων, έχουμε έναν αποδεικνύον ότι στις 2 εβδόμου ήταν 11,3. Έτσι, μετά στις 10 εβδόμου το δείγμα έφτασε στο 47, δηλαδή από τις 2 μέχρι τις 10 είναι 8 μέρες. Εμείς τώρα σκεφτόμαστε ότι χωροδευτικά ανεβαίνει, έτσι. 10 λοιπόν, 47, πάμε στις 13. Μας είπατε στις 13 ότι είναι 50 ο δείκτης. Ναι, μας είπαν, ωραία, εσείς συμφωνούσατε. Ναι. Μας είπαν λοιπόν ότι είναι 50 ο δείκτης, ότι ήταν της Παρασκευής και μας λέγανε ότι όλες είναι λίγες ώρες που έγινε η μόλυνση. Δεν είχαμε νερό πολλές ώρες, εντάξει. Το πήραμε τουλάχιστον από την Τρίτη, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Αν λοιπόν την Δευτέρα στις 16 το δείγμα έχει φτάσει στο 70, 80, 90, στο 90 νομίζω, είχε πει ο κ. Παπαδόπουλος. Εμείς πάλι με το φτωχό μας στο μυαλό που δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι συμβαίνει, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι την Παρασκευή που έχει την διακοπή του νερού πρέπει να ήταν γύρω στο 70, 80. Αυτό δεν είναι τραγικό, δεν είναι κλιματικό, δεν ξέρω πώς το χαρακτηρίζω. Εντάξει, είναι κάτι παραπάνω. Είναι κάτι παραπάνω. Ακριβώς. Να πω και κάτι άλλο. Λοιπόν, Δημήτρη, επίσης είπαμε, βγήκε και το ρεπορτάζ που έλεγε ότι η βουλευτής, η κυρία Τελιγιορίδου, ήξερα από την Κυριακή ότι κάτι τρέχει. Δηλαδή, όλοι ήξεραν ότι κάτι τρέχει, εκτός από εμάς που πήραμε το νερό. Έτσι. Δηλαδή αυτό είναι ανέκουστο. Είναι σοκαριστικό. Να πω κάτι, επειδή να πω κάτι το μάτι. Το μάτι είναι αυτό. Θέλει ρωτήσει. Σάββατο μεσημέρι, εσύ σε μένα, εδώ απ' έξω, δεν προσωπικοποιεί, φώναζε και έλεγε διασπείρει ψευδέ ειδήσει. Και εγώ διασπείρω ψευδέ ειδήσει. Όχι. Αυτό ανυποβάλλει τον κόσμο. Ναι. Ναι. Και τι σου λέει μετά, Δημήτρη δεν ξέρει τι, ποια μη μιλά. Έτσι ακριβώ. Ορκίζομαι ότι δεν είναι μια σταγόνα νερό. Και σου είχα πει τότε, Δημήτρη, πρόσεξε τι λες, τη στάση σου και την απάντηση σου ήταν αυτή. Χαίρομαι και εγώ που κατάλαβες τι έλεγες τότε και τι γινόταν, γιατί είμαι της εξοχής και... Ναι, είναι θετικό αυτό. Για να σου έρθουμε κάτι. Τι θα κάνεις. Να σου πω και κάτι. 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 Δεν μας καλύπτει, θέλουμε να μας υποστηρίξεις μέσα στο Δήμο, σαν δημοτικό σύμβουλο που είσαι και ο νόμος, βέβαια, σαν να υπέ...
Πρόσεξε, αυτά που είπα ότι είναι αυτά που λέει ο Στυλιάδης, ό,τι χρειαστεί είμαστε εδώ, πρώτα σαν κάτοικος και μετά σαν δημοτικό σύμβουλο. Σαν δημήτρη του σεβόμαστε, αλλά σαν δημοτικό σύμβουλο θέλουμε κάτι παραπάνω. Εννοείται. Και επίσης κάτι άλλο, αν δεν το κινούσαμε όλη την εβδομάδα, με αναρτήσεις, με... Όχι, αν δεν το κινούσαμε. Με τις αναρτήσεις, με το να μιλάμε στα ραδιόφωνα, με το να κινούμε την κατάσταση, φοβάμαι να τον πάρω στην εισαγγελέα, φοβάμαι ότι θα έχει περάσει η εβδομάδα και θα έχει κουκουλωθεί το θέμα. Και πες μου, δεν θα ήταν έτσι. Έτσι θα ήταν. Δεν θα είχε γίνει καταρχήν αυτή εδώ η συνάντηση. Αλεξάνδρα, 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 όλες οι μετρήσεις, όλες οι μετρήσεις είναι στον εισαγγελέα τη Δευτέρα. Όποιος για να προσπαθήσει να του κουκουλώσει, δεν μπορεί. Η ΣΕΙΑΜ της έχει παραδώσει. Της έχει παραδώσει η ΣΕΙΑΜ ήδη. Κανένας δεν μπορεί να κουκουλώσει τίποτα. Η ΣΕΙΑΜ, όχι. Εδώ τα παιδιά του πιλού τους πήγανε. Εσείς θα κάνατε τίποτα. Ο εισαγγελέας τη ζήτησε και από τη ΔΕΙΑ επίσημα. Αυτά που λέτε, ναι, σαν πορεία της εισαγγελικής έρευνας, όφελε να τα ζητήσει. Μόνοι μας όμως πήραμε την πρωτοβουλία και όταν είπαμε θα πάμε στον εισαγγελέα, μας πήραν και γραφικούς κάποιοι ο καθένας. Αναμήνα της ΔΕΙΑ που έρχονται στο τοπικό στον πρόεδρο και ενημερώνει τις συμβούλους του πρόεδρος. Το νερό είναι κατάλληλο, κατάλληλο προς συγκεκή χρήση, όπως στέλνει σε όλα τα χωριά. Εμείς δεν είμαστε ελεγκτές να ελέγχουμε κάθε μέρα τη ΔΕΙΑ. Μέχρι τη στιγμή που ήρθε το συμβάν να είμαστε καχύποτε. Αμέσως το ίδιο βράδυ, μαζί με την ενημέρωση που μας έκανε η ΔΕΙΑ στο καφενείο, πήρα την πρωτοβουλία εγώ να τους καλέσω και μαζί με τον πρόεδρο, λόγω και της ειδικότητάς μου που είμαι υδραυλικός εγώ και 35 χρόνια, έχω κάποια πτήρα στο νερό, και ας με λένε νερουλά κάποιοι, νερουλά λέγανε τον υδραυλικό παλιά. Τι πήγα. Πηγαίνουμε στην κοινότητα να συζητήσουμε, πρώτα να γνωρίσουμε το τοπικό τι γίνεται και μετά να μεταδώσουμε στον κόσμο τι πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί. Εκεί έμαθα λεπτομερώς τι συμβαίνει με το νερό. Στις 13 τι συμβαίνει. Για τις 12 και πριν είμαστε σίγουροι, πιστεύουμε στην ΔΕΙΑ ότι το νερό είναι σωστό, μέχρι να αποδειχθεί το αντίθετο. Προτείνω στη ΔΕΙΑ, πήρα πρωτοβουλία, θα έπαιρνε και ο πρόεδρος, αλλά είπα η ειδικότητά μου, ξέρω τι γίνεται με το νερό. Λέω, κατεβάζουμε το διακόπτη από τη γεώθρηση αυτή τη στιγμή που μπαίνει μολυσμένο νερό, αποδειδημένα. Και δίπλα έχουμε μια εφεδρία γεώθρηση, για να βάζουμε το διακόπτη από αυτή. Μου απαντάνε ότι αυτό δεν γίνεται. Τους ρωτάω γιατί δεν μας αφήνει το υγειονομικό. Τρεις μέρες πάσχιζα να μάθω γιατί δεν μας αφήνει το υγειονομικό. Το υγειονομικό είχε τρεις μετρήσεις 15 μέρων. Από την εφεδρεία. Αυτό για μένα αμέσως σήμανε ότι οι μετρήσεις προηγουμένως στην εφεδρεία δεν υπήρχαν. Κακώς, για λόγους που μάλλον ψηλιάστηκε εγώ οικονομίας. Κάνανε προς τις κρίσεις, γεωτρήσεις, αναλύσεις, και δεν κάνανε στην εφεδρεία. Άρα δεν ήταν εφεδρεία. Πήγαμε σε μια καινούργια διόρθωση. Αυτό ήταν ένα φάουλ της ΔΕΙΑ. Από την επομένη, του πρωί πήραν δίγμα από την εφεδρεία και κάποια στιγμή ήρθαν τα αποτελέσματα, τα οποία ήταν πολύ χαμηλά. Το νερό ήταν καλό. Και προσπαθούσαμε εμείς στο τοπικό και με διάφορες εργασίες κάπου κάθε μέρα εργαζόμασταν μαζί με την ΔΕΙΑ. Κάναμε ένα bypass, ετοιμαζόμαστε να βάλουμε το άλλο κοντάρι. Πάλι επέμενε το υγειονομικό ότι θέλει τρεις μετρήσεις. Τελικά καταφέραμε με τη μία μέτρηση να πει το νερό.
αλλά να παραμένει ως έχει απαγόρευση. Γιατί απαγόρευση πρέπει να υπάρχει και με το καινούργιο νερό που θα έρθει από Τετάρτη, το συντομότερο κατεβαίνει την πραγματικότητα έργα, από Τετάρτη το πιο ταχύ, αλλά και να γίνει ονομαστή πόσο το νερό θα περάσουν μέρες. Πρέπει να παίρνονται δείγματα καθημερινά από τα σημεία υδροληψίας, από τις σωλήνες. Όχι επίσημα, ανεπίσημα σας λέω ότι καθαρίζονται οι σωλήνες με καθαρό νερό. Δεν σημαίνει ότι είναι καθαρό το νερό στην βρύση σας. Πρέπει να γίνονται αναλύσεις, από την υδροληψία είναι η βρύση. Πρέπει να γίνεται από εκεί. Και όταν θα πει το επίσημα καθαρό, πάλι θα γίνονται μετρήσεις. Δεν θα ονομαστεί όσιμο στην βρύση. Πρέπει να περάσουν πολλές ημέρες. Και αν θα χρειαστεί απολύνωση, ούτε εγώ θα το πω που είμαι υδραυλικός. Θα το πούν τα αποτελέσματα στην βρύση. Αυτό ήθελα να πω. Να μην νομίζετε ότι το πιστεύω λίγο τώρα εσύ αφού το πιο σημαντικό να μην ξεχάσω. Το πιο σημαντικό. Και συγγνώμη και για τον τόνο της πολιτισμού, γιατί και εγώ είμαι αγανακτισμένος σε κάποια πράγματα. Γιατί και εγώ δεν σταμάτησα να κάνω πάνω τρεις φορές την ημέρα και μετά την απαγόρευση. Γιατί δεν είχα τρόπο άλλο. Υπέπεσα στην αντίληψή μας κάποια στοιχεία και ευχαριστούμε κάποιον τους δημότες που πήραν την πρωτοβουλία σε αυτό. Όπως είπα πριν, δεν είμαστε ελεύθεροι. Κάποιος συμπολίτης μπορεί να έχει πρόσβαση κάπου αλλού. Πρόσβαση έχει οποιοδήποτε πολίτης να γινωθεί η τράπεζα. Απλά εμείς δεν ενημερωνόμασταν για την κατηγορική ανάλυση των δειγμάτων του λαού. Γιατί δεν μας κυρώσει η υποψηφία. Δεν είναι. Πιστεύουμε στην ιδέα και πιστεύουμε ακόμη. Μέχρι να αποδειχθεί το αντίθετο. Πέμπτη στην αντίληψή μας πριν τις 13 Ιουλίου αποτελέσματα που ήταν απαγορευτικά. Γι' αυτό κανονίσω με το τοπικό μαζί με τον Δημοτικό Σύμβουλο, αύριο το πρωί θα πάμε στην εισαγγελέα. Μπράβο. Όλοι μαζί είμαστε. Να κάνουμε μια ερώτηση λίγο. Σωστός. Μέχρι τώρα λέγαμε ότι η ιδέα μας προέλευε και λέγει άλλα και άλλα τα άλλα. Εγώ ακόμη πιστεύω στην εκκλησία του Δήμου, τη ΔΕΙΑ. Πρέπει να αποδειχθεί το αντίθετο. Αλλήλου, νόμος, για να αποδειχθεί. Δεν μου είπανε, δεν μου είπανε, όπως πληροφορούμε,
επενδύσουν για να... γιατί όλοι αποφεύγουν το θέμα από πού μολύνεται. Εκεί πρέπει να εντοπιστεί το σύνολο και τώρα να μας φέρουν πάλι θα μολυθεί. Αν δεν κλείσουν τα σημεία από πού μολύνεται, δεν κάνουμε τίποτα. Και όλοι οι αρμόδιοι αλλιώς μιλούσαν στην αρχή, αλλιώς με μιλούσαν τώρα. Δηλαδή όλοι μπορεί να σκαλύπτουν τον άλλο. Δεν υπάρχει λύση να εντοπιστεί από ποιο σημείο μολύνεται. Αυτό μας ενδιαφέρει. Γιατί από τον Μάρτιο εντοπίσατε, γιατί δεν κάναμε σήμερα τίποτα. Αυτή είναι η όλη ουσία. Άκουσα τώρα. Ένας ιδιώτης. Πώς κάνουμε μια επιστροφή. Ο σύνολο του Στέφανο Σπατσαρίδη. Βάλαμε και λεφτά οι τρεις. Πήρατε ευθύνη. Πολύ καλά κάνετε. Πήρατε ευθύνη να έχετε ενημέρωση ω τιμότητα για ένα τόσο σοβαρό θέμα. Και δεν μπήκατε στον κόπο να ενημερώσετε το καφενείο. Ενημέρωσα πολύ. Το βρίσκω λίγο τραγικό. Το βρίσκω λίγο τραγικό σαν. Σαν κύριε, σκέφτομαι ότι αν το μάθανε εγώ, θα έπαιρνα τη δελτία. Δεν μου λέει κάτι ότι ένας ιδιώτης. Άχινες, για να υπέρασε, να δείτε νερό. Να δείτε νερό η δελτία. Ναι, πρέπει να δείτε νερό. Κατάλαβα πολύ καλά. Μιλάω εγώ. Ναι. Εντάξει. Είσαι εκλεγμένος σύμβουλος. Και εσύ και το τοπικό συμβούλιο είναι εκλεγμένο. Και δεν έχεις το δικαίωμα να έρχεσαι εσύ να μιλάς εδώ σαν στη Γάδη. Είσαι το δημοτικό σύμβουλο. Είπα ότι δεν ήρθα εδώ ως εκπρόσωπος του Δήμου. Δεν μίλησα με κανένα και μιλάω σαν χωριανός. Σ' άκουσα. Εντάξει. Ο Δήμο, ποιος θα εκπροσωπήσει εδώ. Ο Δήμο. Ποιος θα εκπροσωπήσει τον Δήμο. Αλεξανδρά, καλέσατε καθόλου. Καλέσατε τον Δήμαρχο. Όλοι μιλάνε εδώ και λένε... Εγώ θα καλέσω τον Δήμαρχο. Συγγνώμη, μισό λεπτάκι. Όχι, Αλεξανδρά, και εμένα δεν με κάλεσε κανένας. Εγώ ήρθα σαν χωριανός, ξαναλέω. Αυτός που διοργανώνει...
δημόσιο. Υπάρχει το εκλεγμένο τοπικό συμβούλιο και ο δημοτικός μας σύμβουλος. Αυτοί πρέπει να πάνε μπροστά. Άλλη βαρύτητα έχουν αυτοί και άλλα έχουν διαλυστεί. Την είδαμε, ρε Γιάννη, την βαρύτητα που έχουν οι πολιτικοί, την είδαμε. Γι' αυτό φτάσαμε στην Επιτροπή. Ας δεν θέλουμε τους πολιτικούς, δεν θέλουμε τους τοπικούς σύμβουλους, δεν θέλουμε κανένα. Θέλουμε να κάνουμε την Επιτροπή να ξεκινήσουμε μόνοι μας. Τι πρόταση που τους έχουμε και δεν τους έχουμε εμπιστοσύνη. Δεν τους πιστεύουμε, ρε παιδί. Δεν τους έχουμε εμπιστοσύνη. Τόσα χρόνια μας κοροϊδεύουν. Τώρα θα πάω πάλι εγώ στο σύμβολο και στο τοπικό. Δεν τον θέλω. Θέλω να κάνω Επιτροπή, να βάλουμε λεφτά το χωριό από την τσέπη μας και να κάνουμε ό,τι πρέπει να κάνουμε. Τεράστιο πρόβλημα το περνάτε εσείς και το πρόβλημα που ίσως στο όνομα Δημόσια Υγεία. Προχτές τη Δευτέρα είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο για το ζήτημα καθαρά του Δεσμηλίου ως προς τη χρηματοδότηση. Ήταν περισσότερο το επικοινωνικό, ούτως ώστε να δοθεί λύση στο πρόβλημα, να πέσει καινούριο νερό στην εξαμενή. Η πρόταση δικιά μου ήταν να κηρυχθεί ο οικισμός σε οικισμός έκτακτης ανάγκης, ούτως ώστε με αυτό και μόνο να κινητοποιηθεί όλος ο μηχανισμός, κεντρική εξουσία, περιφέρεια, Δήμος, και αυτό μπορεί να το προσκαλέσει και να το συγκαλέσει μετά από πίεση δική σα ο Δήμος. Ο οικισμός περνάει κρίση. Ο οικισμός πρέπει να κηρυχθεί. Οικισμός έκτακτης ανάγκης. Καταλαβαίνετε από εκεί και πέρα την παρουσία όλων των οργάνων, όπως και λέγονται αυτοί, επιστημονικού προσωπικού και οποιαδήποτε άλλη φορέα, η οποία θα δώσει και λύση στο προηγούμενο πρόβλημα, αλλά και λύση στο υπάρχον, στο μελλοντικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σα ευχαριστήσω. Λέτε ότι το προτείνατε. Δεν αφήνω. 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 Δεν αφήν
σήμερα όσο ήμουν στην κίνηση που πήγαμε στον εισαγγελέα. Ήμουν αυτός που διακριθίστηκε με τον κύριο Στυλιάδη και επέμεινε ότι δεν είχε ούτε μια σταγόνα νερό. Και είναι σίγουρο το 7 είναι καλό και το ρώτησα όταν με όριο το 10 το 7 το θεωρείς καλό, μου κοντά είναι πολύ καλό. Για μένα όταν το όριο το 10 το 7 είναι τουλάχιστον μέτριο και κάτω. Και για πόσο καιρό. Είναι απαράδεκτο. Βγαίνουν τώρα στη χώρα οι μετρήσεις. Το 14. Ότι, από το 14, από το 12. Μαθαίνω ότι το 14 ξαφνικά αυτή πια δικαιώθηση χωρίς άδεια. Και μην επιμένεις Δημήτρη, είναι χωρίς άδεια και μάλιστα σε όρια, γιατί τυχαίνει να ξέρουμε ότι σιγά που δεν επιτρέπεται, μόνο αν είναι άγωνη η γεώτηση επιτρέπεται στα 300 μέτρα να ξαναχτυπηθεί. Όχι αν είναι μολυσμένη. Και εκεί παρόν θα έκανα. Λοιπόν, διάβασα τον νόμο και θα δεις ότι έχω δίκιο. Χτυπιάτε μια γεώτηση δίπλα, ο κύριος Τηλιάδης, η Ροντιόγκα δεν είσαι ειδικός, ούτε κι εγώ είμαι. Μου λέει όχι, είναι άλλος υδροφόρος. Κανένας δεν ξέρει είναι άλλος υδροφόρος, μόνο το είμαι. Παρ' όλα αυτά συνέχισαν οι ευθύνοντες να επιμένουν να κρύβονται και τώρα κρύβονται. Και κανένας δεν ήρθε επίσημα να ενημερώσει, κανένας δεν πήρε την ευθύνη. Κανένας. Βγήκα ο Στυλιάδης να πάρει την ευθύνη για να καλύψει τον Δήμο, τώρα είναι μαζί μας κεφάλι χαρά. Τραγική συμπεριφορά από όλους. Τώρα ξαφνικά ακούω ότι για το 14 υπήρχε το θέμα και το ήξερε μία ομάδα ανθρώπων. Και αυτό τραγικό. Και αυτό τραγικό. Και ζούμε σε ένα δυσπηλιό που θέλουμε να το ανεβάσουμε, που είναι το καλύτερο χωριό στον τόπο. Έχουμε το βιολογικό στα πόδια μας, που δεν κάνουμε τίποτα. Έχουμε την υψηλή τάση από την άλλη μεριά, κοπανάμε τον υδροφόρο ορίζοντα και περιμένουμε να ανεβεί το δυσπηλιό. Εδώ θα ανεβεί ποτέ. Ένα είναι τα λόγια. Από εκεί και πέρα. Από εκεί και πέρα. Δεν είναι το νερό που ήπιαμε, είναι τραγικό. Δεν ξέρω ούτε χημικό ούτε ειδικό τι προκαλεί. Θα έκανα μια κίνηση με κάτι γνωστό να βρούμε κάποιον να μας ενημερώσει. Αλλά πάλι σαν το μας δεν μπορώ εγώ να πω ότι δεν θα ενημερώσω ένα χωριό. Λοιπόν, και όλοι κινούμαστε στα σκοτάδια, όσοι ενισχύουν ψάχνουν, βρέθηκαν 30-40-50 άνθρωποι, πιστεύω ότι όλοι ήταν κοντά. Κάναμε την κίνηση στο εισαγγελέα, κάποιοι μας χαρακτήρισαν γραφικούς, κάποιοι άκουσαν τα μυσίδια, δεν πειράζει, έτσι γίνεται συνήθως. Το θέμα είναι ότι πήρε τον δρόμο. Και τώρα ξέρει ο εισαγγελέα και ζήτησε. Ο Δήμος, το τοπικό συμβούλιο, δεν κινήθηκε. Δεν ξέρω, θεωρεί ότι είναι με το Δήμο. Όχι, ρε παιδιά, με το χωριό πρέπει να είστε. Όχι, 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 με το χωριό πρέπει να είστε. Λοιπόν, με το χωριό πρέπει να είστε. Ενάντια στο Δήμο. Όχι, να μου βγαίνετε να μοιράζετε τα νερά εδώ πέρα. Να δηλώνει υπερήφανος. Και εκεί εξοργίζομαι. Υπερήφανος ένας άνθρωπος, ο οποίος δηλώνει αναρμόδιος, γιατί είναι ένας απλός πρόεδρος επιτροπής. Επιχείρησης. Και όχι ειδικός. Φύγει αν δεν είσαι ειδικός. Ο κύριος Παπάκος είπε και είναι και υπερήφανος, γιατί ανέβηξε το πρόβλημα και βρήκε και τη λύση. Και ποια λύση βρήκαμε και δεν τρεπόμαστε. Ήταν ακριβό λέει το δίκτυο, είχαμε συνέλθει 2 χρόνια και ήταν ακριβά 170.000 που τη βάζει η βουλευτής ότι τις έφερε αυτή. Ο περιφερειάρχης ότι αυτός είναι που τις έφερε και τους περισσέψουν 170.000 δεν ξέρουν τι να τις κάνουν. Αν είναι δυνατόν, μιλάμε για ζωές ανθρώπων και συζητάμε για έργο 170.000 που είχε την οριμότητα αλλά δεν είχαν τα χρήματα. Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω. Ένα είναι σίγουρο. Η πράξη των υφηλώντων για μένα και σε αυτόν τον κάνω μίξη αγγίζει το έγκλημα εκ προμελέτης πλέον. Από τη στιγμή που το ήξερα το 14 και συνέχισα να. Υπάρχει μάνα που τα απόγευμα της Παρασκευής τάει στο παιδί της κρέμα. Τι θα γίνει σε αυτή τη μάνα. Υπάρχει ο φούρνος που ξημερώματα Παρασκευής σήμωσε. Και σε έναν το οποίο. Με τι να ζήτησε. Ποιος θα μας πούνε ότι δεν είχε σταγόνα νερό, ήπιαμε. Και ποιος για τον έλεγχο, διάβασα και το εξής τελικό ότι ελέγχθηκαν οι επιχειρήσεις και έχουν όλες οι άδειες λειτουργίας. Ξέρω εγώ τι καλά τι άδειες λειτουργίας έχουν, γιατί εγώ τις βγάζω. Λοιπόν, και κακό κάνω στον εαυτό μου σήμερα, ξέρω που είχαν τις άδειες λειτουργίας. Παίρνω το χαρτί που γράφω τη σύμβαση με την εταιρεία που παίρνει τα αγγίγματα για ένα χρόνο και πίστηκε 300 ευρώ από τους ανάπτυξαν, σταματάνε την επόμενη χρονιά να την πληρώνουν. Και ας έρθει ο κοινός να μου πει ότι δεν το κάνει. Δηλαδή 300
Γιατί τόσο αξίζουμε. Από εκεί και πέρα όμως, Γιάννη, να μην έτσι με τον πρόκειτο. Από εκεί και πέρα. Το ένα σημαντικό είναι να μην βρεθούμε να είμαστε ένα χωριό μοιρασμένο όπως είναι στις σκουριές που σκοτώνουμε. Πού πήγαμε και τους είδαμε, μισό και μισό. Να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε ποιο, ότι το πρόβλημα το έχουμε όλοι μας. Δεν γίνεται ούτε χρυσώνεται το χάπι, ούτε με υποσχέσεις, ούτε με χτυπήματα στην πλάτη τα οποία θα υπάρξουν, για να μην σας πω ότι υπήρξαν ήδη. Έχετε το νου σας λίγο, ανοίξτε, δεν θα σας χτυπήσουν την πλάτη επειδή μας αγάπησε αυτή. Επειδή μας φαρμάκουσαν να μας χτυπήσουν την πλάτη. Γι' αυτό θα πρέπει να γυράξουμε την πλάτη μας και να συνεχίσουμε. Να βγει η Επιτροπή, να, άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούν να ασχοληθούν, παιδιά νέα τα οποία έχουν πιο πολύ χρόνο, άνθρωποι που μπορούν. Και όσο για την κίνηση με τον δικηγόρο, για την κυρία, ήταν μια κίνηση την οποία θεωρήσαμε ότι πρέπει να την κάνουμε. Δικηγόρο μπορούμε να βάλουμε κι άλλους. Συγγνώμη, ότι πολλοί μπορούμε να πάμε και να του κινητοποιήσουμε περιβαλλοντικές οργανώσεις. Υπάρχει κίνημα το οποίο αντιδράσει για τη ΔΕΙΑ στη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να έρθουν να μας βοηθήσουν. Αυτό όμως προϋποθέτει ότι εμείς θα είμαστε ενωμένοι, θα ξέρουμε το στόχο μας και θα. Θα βγάλουμε μια επιτροπή και θα ακολουθούμε πιστά και θα διαθέσουμε και λίγο χρόνο από τη ζωή μας. Αυτά για να πω. Καλή δύναμη σε όλους. Είναι ένα πρόβλημα πολύ σοβαρό από διάφορες παράμετρους. Το σοβαρότερο είναι η παράμετρος υγείας. Ο δεύτερος παράμετρος είναι πώς στηρίστηκε το Δήμο, τόσο ο Δήμος όσο και διάγει το ζήτημα. Έχουμε κάποια πράγματα τα οποία είναι θολά και τα οποία χρήζουν και δεν είναι το υγειονομικό, συγγνώμη, και το υγειονομικό. Γιατί κάνετε και το υγειονομικό, δεν είναι. Ποιος, αν είσαι το υγειονομικό, έχει αδειμιστεί. Η κυρία Αρμόδη είναι η ΔΕΙΑΚ και ο Δήμος. Αυτή είναι η κυρία Αρμόδη και σε δεύτερη φάση είναι το υγειονομικό. Το υγειονομικό δεν ήξερε το τμήμα. Προφανώς δεν ήξερε. Πώς δεν ήξερε. Τι κράτησε. Έχουμε κάποια πολλά σημεία τα οποία θέλουν περαιτέρω διευθυνσή και τα οποία θέλουν το χρόνο. Δηλαδή, πού πια είναι η ποινή της βόλησης, από πού διευθυνθήκε, πόσο καιρό υπήρχε. Αλλά έχουμε και κάποια δεδομένα τα οποία είναι πολύ συγκεκριμένα και φαίνεται να διαφορούμε για αυτά. Ένα δεδομένο το οποίο είναι αποδεικμένο, εδώ ο κύριος Μητροπικός είπε να δούμε αν αποδειχθεί. Ήδη έχει αποδειχθεί ότι μας είχαν πει ψέματα τουλάχιστον από τον Μάρτιο, που σημαίνει ότι παρανομούσαν οι κύριοι. Δηλαδή δεν θα μας πει ο εισαγγελέας αν παρανομούσαν οι κύριοι. Όχι, ήδη το ξέρουμε ότι έχουν παρανομήσει. Αυτό είναι πολύ βασικό. Δεν είναι μόνο ηθικό το ζήτημα όπως προσπαθούμε να το φέρουμε, είναι και νομικό. Επίσης ο νόμος προβλέπει και θα ρωτήσω τον κύριο Πετρόπουλο και τον κύριο Πετρόπουλο και τον άλλο δημοτικό σύμβουλο. Φαντάζομαι γνωρίζετε πώς συνήθισε στο Δήμο ότι ο Δήμος, η ΔΕΙΑΚ και ο Δήμος έχουν την υποχρέωση να δημοσιοποιούν σε τακτά χρονικά διαστήματα. Θα τις υποποιούν στην τοπική κοινότητα. Στην τοπική όχι κοινότητα. Στην τοπική κοινότητα. Να τα λάθος κάνετε, δεν ξέρετε τι γίνεται. Να τα δημοσιοποιούν δημόσια, να τα βλέπουν. Τώρα δεν θα περνάμε, αυτά τα ξέρω. Αν θέλετε να τέχετε, εσείς κάνατε καμιά ερώτηση, σαν ό,τι θα κάνετε. Κάθε μήνα έρχεται αποτέλεσμα στην τοπική κοινότητα αν το νερό είναι πόσιμο ή όχι. Όλες οι επιβεβαιώσεις. Μιλάμε συγκεκριμένα αποτελέσματα για συγκεκριμένες ουσίες με συγκεκριμένες αριθμούς. Αυτό προβλέπεται να κάνει ο Δήμος. Γιατί δεν το έκανε, κύριε, ρωτήσατε εσείς το Δήμαρχο που είστε δημοτικό σύμβουλο. Αυτό είναι αρμοδιότητα της ΔΕΙΑΚ. Και η ΔΕΙΑΚ είναι να καταλάβει, η ΔΕΙΑΚ είναι, αλλά προσάγουμε στη ΔΕΙΑΚ είναι ο Δήμος. Έτσι δεν είναι. Έχουμε αυτά τα δεδομένα. Είπαμε κανονική κάλυψη και νομική κίνηση. Πολύ σωστά και πρέπει να γίνει. Παραπέμψαμε το θέμα στην εισαγγελέα, στην κυρία εισαγγελέα. Αυτό δεν πρέπει να μας κάνει να επαναπαυθούμε, γιατί όταν το παραπέμψαμε δεν συνέχουν από την κυρία δικαιοσύνη. Έχουμε πολλά παραδείγματα, ζητήματα, είτε διαφθοράσεων, είτε διάφορων, σταυρωγιών να το πω έτσι. Έχουν παραδεχθεί και εκεί έχουν εξαγγείλει. Για να έχουμε αποτελέσματα, πρέπει να λειτουργήσουμε μεθοδικά και με σύστημα. Θέλουμε σίγουρα νομική εκπροσώπηση. Άποψή μου είναι ότι πρέπει να κοιτάξουμε για καλή νομική εκπροσώπηση. Δεν ξέρω ποιον έχουμε εδώ, γιατί μου δεν είναι άριστο. Αλλά υπάρχουν εξειδικευμένοι εκτός νομού, εκτός νομού. Έτσι ακριβώς, υπάρχουν εξειδικευμένοι δικηγόροι εκτός νομού, οι
οι οποίοι μπορούν να μας εκπροσωπήσουν αποτελεσματικά. Και δεν πρέπει να βασιστούμε μόνο στις εισαγγελάτες και μάλιστα στις συγκεκριμένες εισαγγελάτες. Οπότε, αυτό που προτείνω εγώ είναι να πάμε να κυβήσουμε το πρόβλημα στην Ελλάδα, να ψάξουμε κάποιον σοβαρό νομικό που έχει εξειδίκευση σε τέτοια θέματα και να κερδιθούμε ανεξάρτητα. Γι' αυτό που είπε ο κύριος οι σύμβουλοι να κάνουν την κίνηση, δεν μπορούν να κάνουν και δεν έχει νόημα να κάνουν την κίνηση. Κάποια νομική κίνηση. Την κίνηση θα την κάνουμε εμείς σαν ομάδα. Και μπορούμε πιθανότερα τώρα να βρούμε και δικηγόρους που θα χρειαστούν για αυτήν κάποια αρνητή. Αυτό είναι μια σωστή. Αυτό είναι το σωστό. Στο τέλος θα μας έρθει. Μόνο έτσι κάνουμε αποτελέσματα, κύριε. Αλλιώς τριμολογούμε και περιανέμε και ιδάνο. Πρέπει να κοιτάξουμε συγκεκριμένα πράγματα. Έχουμε συγκεκριμένα πράγματα. Ότι μας κοροϊδεύουμε, ότι τουλάχιστον μέσα στο Μάρτιο που ήταν κορυφαίο το νερό από το Μάρτιο, έχουμε δεδομένο ότι παρανόμησαν και δεν λέω μόνο τα νομικά πρόσωπα, είτε η Άρη και ο Δημόρ. Και οι προϊστάμενοι αυτών των νομικών προσώπων, δηλαδή ο Δήμαρχος και ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΡ. Οπότε προτείνω αυτό το πράγμα να λειτουργήσουμε συστηματικά, μεθοδικά, χωρίς να κάνουμε την ψυχραιμία μας και χωρίς να προχωράμε σε πράγματα που δεν έχουμε εμάς. Άκουσα κάτι άλλο πριν να κλείσουμε τους δρόμους. Δηλαδή, δεν τα μπορούμε εμείς, να ταλαιπωρήσουμε τους ανθρώπους μας, τους άλλους. Τέτοια πράγματα δεν έχουν κανένα νόημα, μόνο αυτό λοιπόν θα κάνουμε. Να προχωρήσουμε μεθοδικά βάσει του νόμου με σωστή εκπροσώπηση και να κάνουμε άκρη. Κάνω τον κυρά, βλέπω όμως το μέλλον. Έχω 11 μέρες χωρίς νερό, έχω 5 χρόνια, 5 καλοκαίρια χωρίς νερό. Τον κύριο Παύλου και όλες τις πωλήσεις τις έχω ζήσει μία-μία και είμαι ως εδώ. Θέλω έναν υπεύθυνο στην επόμενη συνέλευση να μου πει πότε θα πλύνω τα ρούχα μου και με ποιο νερό. Πότε θα κάνω μπάνια το παιδί μου και με ποιο νερό. Δεν με καλύπτουν τα 4 σημεία τα οποία παίρνουν νερό για δειγματοληψία. Θέλω να γίνουν 200 όσα είναι τα σπίτια του χωριού. Εγώ δεν είχα νερό αυτές τις μέρες για να ξεπλύνω τον θερμοσύμφωνά μου, γιατί είμαι ψηλά. 5 καλοκαίρια δεν έχω νερό το καλοκαίρι, κανένας δεν νοιάστηκε. Έχω μάθει τον κύριο Παύλου απ' έξω και ένα κατωτά, την πρώτη μόλιση, την κάθε βλάβη, έχω ανακτήσει να συζητάω με ανεύθυνους εγκληματίες. Είμαι υπέρ να αποδοθούν όπου μπορούν ευθύνες. Κοιτάω στο μέλλον και την καθημερινότητα, δεν μπορώ να πλύνω απόψε το βράδυ το παιδί μου. Και κουβαλάω από τον προγόνο μας την πηγή νερό. Καταπληρωμέ να γυρίσουμε στο 50 και στο 60. Ποιος μπορεί να μου πει 100% ότι το δημιουργημένο στην κρανικότητα όπως το μας το είπαν ερώτησα το μικρό μου το εγγόνι. Ρώτησα τον κύριο, ρώτησα για τις μετρήσεις, ενημερώθηκα, σας λέω η κρανικότητα σύμφωνα με τις μετρήσεις αυτό το τετραχλωρό είναι 0,06. Είναι πλήρως καθαρό. Το πρώτο που ρώτησα. Λέμε, ρώτησα. Γιατί το πρόβλημα σας και γιατί το πλημμύριο. Ένα το
έγκαιρα. Δεν φταίει ούτε ο Δημήτρης του νόμου που μολύθηκε το φως του Ρέντος και δίνουμε παραπάνω από 10 χρόνια που συνέβαινε εδώ. Φταίνε αν το ήξεραν και δεν μας ενημέρωσαν. Ο κύριος Τσόλας έκανε προηγουμένως μια κάτι είπε, έκανε καταγγελία από το 16 και ακόμα ο Δήμος δεν μας ειδοποίησε, δεν απάντησε. Αυτή είναι η εγκληματική αμέλεια του Δήμου. Ότι αν ξέρει τους και δεν μας έχουν απαντήσει ακόμα. Εσείς σαν άτομο μπορεί να για όλους μας και άμεσα να μας ενημερώσουν και να μας καθησυχάσουν αν έχουν ή
για τα παιδιά μας. Όλα τα άλλα γίνονται. Αυτό όμως είναι βασικό για να κατασκευάσουμε. Γιατί είμαστε όλοι, είμαστε στο λόγο να δείξουμε τι είναι. Το νερό θα μπει αύριο μεθαύριο παραμεθάριο. Εδώ είναι κάτι βασικό αύριο μεθάριο παραμεθάριο. Να μας ενημερώσουν πώς έχουμε. Είναι βασικό, Δημήτρη, να τα πάρετε άλλο στοιχεία αυτό. Για να κινήσετε μια διαδικασία, να φέρετε ένα χημικό εκεί να φέρετε για να αρχίσουν να συμπληρώσουν. Να γίνει άμεσα. Πάλι και άμεσα. Αυτά δεν έχω τίποτα άλλο. Ο Θόμος, ο Θόμος Θωμάς. Ο Μαλκατζίτης Λάζαρος. Ο Γιάκας Γεώργιος. Ο Μπαρούφας. Ο Αλέξανδρος. Η Αλεξάνδρα Μιχαλοπούλου. Ο Σαλπικίδου. Ο Ταπουρίδης Κωνσταντίνος, ο Ιωσονίδης Νίκος, ο Κεφαλάς Αρκυπιάδης και ο Τούφας Στέλιος. Στην Βαγγέλης... Δεν πειράζει. Εγώ θα είμαι...